Παγκόσμια πατέντα. Αναζητούμε τρόπο να περάσουμε μονοκόμματη ατσαλίνα σε ένα λάστιχο κάμια 200 μέτρα απόσταση και εφευρέθη το εξής. Η επανάσταση θα έλεγα στη βιομηχανία. Εδώ ο αδερφός Παλαντέζας θα μας δείξει τον τρόπο. Παίρνουμε μία κούτσα σκηνή, πολλά μέτρα. Πάνω από 200 για να φτάσει να περάσει όλο. Θα συνδέσουμε την κατασκευή μας ένα εμβολάκι υψηλής αντοχής, το οποίο είναι σπαστό, έχει στιπιοθλίπτη από κουτί διακλάδωσης, λάστιχο ποτίσματος υψηλής πιέσεως τύπου πετζετάκης και μία τάπα βασικά. Τι είναι αυτή, αδελφέ Αθανάση, η τάπα? Από μπουκάλι νερό με πιπίλα. Από μπουκάλι πιπίλας, από την πιπίλα δηλαδή. Και το λάστιχο είναι λιγδιασμένο όπως το βλέπουμε. Είναι λόγω του ότι έχουμε πασαλείψει με ελαιόλαδο τύπου λαδομηχανή. Εδώ το λάδι. Δεν πρέπει να το κόψουμε αυτό που... Κιλοβρώμη το μπουκάλι. Μήπως να το... Λοιπόν, δώστε το λάστιχο από εδώ αν θέλετε. Το έμβολό μας είναι έτοιμο. Το έμβολό μας είναι έτοιμο. Το μπόχνουμε μέσα στη σωλήνα. Δώσε λίγο λιπαντικό. Βάζε. Έλα, δώσε λιπαντικό. Διότι είναι η απόσταση μεγάλη. Το κάψιμο πολύ. Λιπαίνουμε την τρύπα, την οπή. Την οπή, βέβαια, την οπή. Και τοποθετούμε. Κάτσε να πάρω position. Έτσι. Το ελαστικό. Χωρίς τον αέρα. Μετά παίρνουμε το δίκτυο υψηλής πιέσεως και πιεσμένου αέρα. Θανάση, φύγε από τη μέση γιατί δεν βλέπω. Από εκεί πηγαίνει, Νίκο. Και του πρεσάρουμε αέρα. Και ξεκινά και τραβά την ατσαλίνα στα έγκατα. Τέρμα. Πολύ θα είναι. Τάιζε το λίγο. Να βγάλουμε τον κόμπο. Ναι, εντάξει, έχει και πολλά μέτρα να τραβήξει, Ναι, παίρνουμε το αέρα. Θανάση, χωρίς πιο μέσα στο λάστιχο. Πιο μέσα. Δεν έχει χωρίσει ακόμα. Όλο το λάστιχο θέλει. Δεν το λάστιχο ρε παιδιά. Ρε, φτάνει.